Γεια σας αγαπητοί φίλοι και φίλες. Σας καλωσορίζω στην απόψινή 208η εκπομπή με το κλειδί της ιστορίας, την οποία παρακολουθείτε χάρη στην ευγενική χορηγία του Blue Sky. Ουσιαστικώς η απόψινή εκπομπή αποτελεί συνέχεια της προηγουμένης, την προηγουμένη Τρίτη, όπου έδωσα μεγάλη βαρύτητα σε ένα άρθρο το οποίο είχε γράψει ο πρώην Σύμβουλος Εθνικής Ασφαλείας των Ηνωμένων Πολιτειών επί Προέδρου Τραμπ, ο Τζον Μπόλτον. Ένα εκπομπή η οποία, από ό,τι φαίνεται, δημιούργησε πάρα πολλές αντιδράσεις, θετικές αντιδράσεις, πολλούς σχολιασμούς και ακόμη περισσότερους προβληματισμούς αναφορικώς με το μείζον και πλέον σημαντικό ερώτημα, το τι θα πράξουν οι Ηνωμένες Πολιτείες προκειμένου να αναχαιτιστεί η αναθεωρητική Τουρκία. Αν το θέλουν να το πράξουν και τι ακριβώς πέπρωτε να γίνει. Σήμερα, μεταξύ άλλων, θα έχουμε και μια συνέχεια στην αρθρογραφία, η οποία, από ό,τι φαίνεται το τελευταίο διάστημα και ιδίως το πρώτο δεκαήμερο του νέου έτους, απασχολεί πάρα πολλούς Αμερικανούς στρατηγικούς διανοητάς και μελετητάς και αναλυτάς. Όπως βλέπετε, ξεκινώ λίγο ανορθόδοξα, γιατί θέλω λίγο να βοηθήσω σε όσους αγαπάτε την ιστορία, γιατί είπαμε η ιστορία και η γεωγραφία είναι δύο αδελφές, πέραν από πυλώνες της γεωπολιτικής, οι οποίες οδεύουν μαζί. Αν γνωρίζεις τη γεωγραφία ενός κράτους, όπως έλεγε ο Μέγας Ναπολέων, θα μπορείς κάλλιστα να την συνδυάσεις με την ιστορία του και του Μπαλίν. Φίλοι και φίλες, ο επιτίδιος ουδέτερος, όπως το ονομάστηκε από τον Βέμπερ, αυτό το εξαιρετικό βιβλίο που είναι αφιερωμένο στην στάση της Τουρκίας κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, είναι ένα σύμπτωμα της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής, το οποίο φαίνεται ότι επαναλαμβάνεται πάντοτε με ιδιαίτερο ρόλο και αποστολή, τώρα, την περίοδο δηλαδή κατά την οποία η Τουρκία είναι όντως μέλος της πιο μεγάλης στρατιωτικής συμμαχίας που έχει εμφανιστεί ποτέ στην Ιφίλιο. Και αναφέρομαι στην Ατλαντική Συμμαχία, στο ΝΑΤΟ. Η Τουρκία λοιπόν, παρότι μέλος του ΝΑΤΟ, παρότι καυχάται ότι διαθέτει μερικές από τις πρωτιές εντός της Ατλαντικής Συμμαχίας σε επίπεδο ενόπλων δυνάμεων, είναι εκείνη που όχι μόνο δεν ταυτίζεται με τις ατλαντικές επιλογές, αλλά βήμα προς βήμα, όπως το έχει προβλέψει και ο Αχμέτ Νταβούτογλου στο συγγραφικό του έργο, απομακρύνεται και δείχνει να μαγεύεται και να απορροφάται από αυτή την τεράστια χερσαία μάζα, την ευρωασιατική, της οποίας θέλει να αποτελέσει ένα κομμάτι, έναν πόλο, και όπως με ένα πολύ ωραίο τρόπο το ανέφερε ο Ιμπραήμ Καλίν πριν από μερικές ημέρες, αρχές Ιανουαρίου, αν δεν κάνω λάθος, ένα τουρκικό έντυπο, η Τουρκία στρέφεται προς αυτό τον πολυπολικό κόσμο και θέλει ουσιαστικώς να γίνει ένας από τους πόλους τους. Δηλαδή, η Τουρκία λέει ότι εγώ καταχρηστικώς, χρησιμοποιώ και αυτή την φράση, εντάσσομαι ακόμη στους πόλους της Ατλαντικής Συμμαχίας, αλλά η στόχευσή μου είναι να αποτελέσω ένα ξεχωριστό πόλο που μπορεί να είμαι και εντός της συμμαχίας, ίσως και εκτός στο μέλλον να ισχυροποιηθώ ακόμη περισσότερο, συγγνώμη, αλλά σε κάθε περίπτωση θα είμαι ένας πόλος. Ένας πόλος που θα συγκρούεται, θα αντιδρά, ίσως να διαπλέκεται, σπανίως να συμπλέει, εφόσον τα συμφέροντά τους του Ατλαντικού αυτού, της μεγάλης αυτής Ατλαντικής Συμμαχίας και του νεοπαγούς πόλου που είναι η νεοοθωμανική Τουρκία, εάν όλο αυτό συμβαίνει, έχει καλώς. Ο επιτίδιος όμως ουδέτερος, για τον οποίο έχουν γραφτεί πάρα πολλά, στη νέα εποχή είναι εκείνη η οποία βρίσκεται τελεί υπό ένα άτυπο εμπάργκο, το οποίο ξεκίνησε, θυμίζω, από την εποχή του Προέδρου Τραμπ, έτσι. Όλη αυτή η συζήτηση. Και μάλιστα κάποιοι θεώρησαν ότι η απειλή έξωσης της Τουρκίας από το πρόγραμμα των F-35 ομοίαζε
με την προειδοποίηση που έδωσε ο τότε πρόεδρος Τζόνσον των Ηνωμένων Πολιτειών στην Τουρκία το 1964 να μην επουδενή επιχειρήσει να εισβάλλει ή στη Μεγαλόνισσο. Κάτι το οποίο έπραξε κάτω από τελείως διαφορετικές συνθήκες 10 έτη μετά. Εδώ λοιπόν έρχομαι να επαναφέρω μια ιστορική παράμετρο, η οποία είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Ξέρετε, τα F-35 είναι μια υπόθεση σχετικά με τα S-400 που η Τουρκία επιλέγει μεταξύ δύο στρατιωτικών συστημάτων, ένα από έναν χώρο εξωσυμμαχικό, εχθρικό θα μπορούσαμε να πούμε μετά τις τελευταίες εξελίξεις της Ατλαντικής Συμμαχίας, απορρίπτοντας, αποκλείοντας, ηθελημένος έτσι, ένα οπλικό σύστημα το οποίο προέρχεται από την προεξάκουσα δύναμη της Δύσεως στις Ηνωμένες Πολιτείες. Πάμε μερικές δεκαετίες πίσω. Τι βλέπουμε εδώ? Καταρχήν είναι μια επιχρωματισμένη φωτογραφία από το AFLS Colorization, εξαιρετική δουλειά, η οποία δείχνει μια σκηνή η οποία λαμβάνει χώρα σε μια περιοχή έξω από το Χάρκοβο. Είναι ο Ιούνιος του 1943, 27 Ιουνίου του 1943. Δεν έχει ακόμα ξεκινήσει η μεγάλη μάχη του Κούρσκου, η οποία θα οδηγήσει στην ανακατάληψη του Χαρκόβου από τους Σοβιετικούς. Είναι η λεγόμενη Τετάρτη Μάχη του Χαρκόβου. Σε αυτή λοιπόν την πολύ σημαντική ιστορική στιγμή, γιατί είναι μια στιγμή της παγκόσμιας ιστορίας και στρατιωτικής, μια τουρκική στρατιωτική αντιπροσωπεία η οποία αποτελείται από τον στρατηγό Τόιντεμιρ, επισκέπτεται μετά από πρόσκληση της Εθνικοσοσιαλιστικής Γερμανίας και του Τρίτου Ράιχ ένα κέντρο στο οποίο έχει παραταχθεί ένας αριθμός αρμάτων, Panzer στα γερμανικά, Panzer σημαίνει θώραξας, έτσι, θώρακας, έτσι, θώραξ, προκειμένου να τις δείξουν και να τις επιδείξουν την τελευταία τεχνολογία στα τεθωρακισμένα που έχει αναπτυχθεί και ως ονού που θα δοκιμαστεί στη μεγάλη επιχείρηση που θα ονομαστεί Citadel τον Αύγουστο του 1943, η τελευταία μεγάλη γερμανική προσπάθεια να αντιστραφεί ο ορούς του πολέμου μετά την ήττα στο Στάλιγκραντ, και είναι ένα χαρακτηριστικό σημείο το οποίο θα σχολιάσουμε της τουρκικής τάσεως. Παρόντες είναι ο στρατάρχης, ο General Feldmarschall Erich von Lewinsky von Manstein, ο General στρατηγός Κέμπφ και ο General Oberst στις γερμανικές αστρολογίες, ο Σπάιντελ. Αντικείμενο, ένα αρματίγρης της 7ης Μεραρχίας Πάντζερ και μάλιστα του 53ου συντάγματος, ή αν θέλετε, Abteilung, είναι μια ορολογία των Γερμανών, κάτι ας το ονομάσουμε επιλαρχία εμείς, στην προκειμένη περίπτωση, αρμάτων, βαρέων αρμάτων. Αυτό λοιπόν είναι ένα άρμα τύπου Τίγρης. Το Τίγρης 1. Το Τίγρης 1 με πυροβόλο των 88 χιλιοστών θεωρείται ένα από τα πλέον ικανά και τρομακτικά, γιατί το δέος που εκπέμπουν τα άρματα συνεχίζει να είναι μέχρι και σήμερα παράγωγα της γερμανικής αμυντικής και στρατιωτικής βιομηχανίας, με στόχο να ανατραπεί η πορεία του πολέμου και να επιτευχθεί η υπεροχή μαζί με άλλα οπλικά συστήματα στο ανατολικό μέτωπο. Εδώ όμως θέλω να σας πω κάτι που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Τι δουλειά είχαν οι Τούρκοι? Οι Τούρκοι, παρακαλώ, η τουρκική αποστολή τον Ιούνιο του 1943 στο Χάρκοβο για να δουν τον Τίγρη, και μάλιστα μερικούς μήνες μετά από την καταστροφή της 6ης στρατιάς στο Στάλιγκραντ. Είχαν και παραείχαν, όπως θα δείτε. Είναι μια περίοδος που η Τουρκία, ο επιτίδιος ουδέτερος, συνεχίζει να βοηθά τη Γερμανία και να της παραδίδει τεράστιες ποσότητες χρωμίου. Κάτι το οποίο μόλις το Φεβρουάριο του 1945, δηλαδή ενώ ο πόλεμος στην Ευρώπη και μετά την απόβαση της Νορμανδίας είχε οριστικώς απολεστεί, η Τουρκία τότε διακόπτει την αποστολή και κηρύσσει τον πόλεμο εκ του ασφαλούς, έτσι, στο Τρίτο Ράιχ. Εκείνη όμως την περίοδο, οι Τούρκοι οι οποίοι περίμεναν να δουν τι μέλη γενέστε με την επιχείρηση Μπαρμπαρόσα,
παρότι είχε μεσολαβήσει η καταστροφή της 6ης στρατιάς, η παράδοσή της στο Στάλιγκραντ, ήθελαν να δουν αν οι Γερμανοί θα αναλάμβαναν και θα διατηρούσαν την πρωτοβουλία των κινήσεων, απλά λόγια, εάν θα νικούσαν τους Σοβιετικούς και θα επανέρχεται πλέον η γερμανική εκστρατεία στις νικηφόρες δόξες της πρώτης περίοδου, 41-42, γιατί υπάρχουν και στη μία και στην άλλη περίπτωση. Οπότε το δέλεαρ ήταν να εμπλακεί η Τουρκία ως σύμμαχος ενεργός της Γερμανίας κατά της Σοβιετικής Ενώσεως και επειδή μιλάμε για το 1943 και των συμμάχων, δηλαδή των ΗΠΑ, των Άγγλων, των ελευθέρων Γάλλων, των Ελλήνων και όλων των άλλων συμμαχικών δυνάμεων που πολεμούσαν τον άξονα. Αυτή η αποστολή πήγε να εξετάσει εάν το συγκεκριμένο άρμα θα μπορούσε να ενταχθεί στις τουρκικές ένοπλες δυνάμεις. Όπως τα ακούτε. Ο Τίγρης θα μπορούσε δηλαδή, αν η Τουρκία τότε έβλεπε με δέος, κάτι που δεν συνέβη, τον άξονα να νικά στο Κούρσκ, τη Βέρμαχτ να προελάβνει, κάτι που δεν συνέβη, θα μπορούσε κάλλιστα να πει και εγώ εντάσσομαι, συμπαρατάσσομαι και για τον λόγο του ασφαλές εγώ θα ήθελα να πάρω και έναν αριθμό τίγρεων προκειμένου να ενισχύσω την προσπάθεια. Μα θα μου πείτε, δεν υπήρχε πιο ευμενής συγκυρία και το 41 έως και το 42. Σαφώς και υπήρχε. Όμως οι παραδόπιστοι Τούρκοι, οι οποίοι έχουν έναν πολύ μεγάλο έρωτα προς την Γερμανία, έναν γεωπολιτικό έρωτα ο οποίος τους οδηγεί από την περίοδο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και πρώτης ενάρξεώς του, ακόμα και σήμερα, όπου οι ειδικές σχέσεις της Τουρκίας με τη Γερμανία παραμένουν ισχυρότατες και αυτό φαίνεται σε πλήστα εξοπλιστικά προγράμματα των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων, μερικά από τα πλέον κύρια, ήθελε έως και την τελευταία στιγμή να δοκιμάσει και να δει εάν το δέλεαρ, έτσι, με τον Ινονού, τον συμπολεμιστή του Κεμάλ, εάν μπορούσε αυτή η τρομερή πολεμική μηχανή, την οποία θαύμαζαν, ξέρετε, από το 1918 στο 1943, δεν έχει περάσει και κανένας αιώνας, οι άνθρωποι αυτοί στα νιάτα τους ήταν νεαροί αξιωματικοί στον Οθωμανικό στρατό, στο στρατό του Κάιζερ και ήταν σύμμαχοι. Θυμίζω, Λίμαν Φον Σάντερς, στρατηγός Πασάς, ο άνθρωπος ο οποίος εφήβρε τον τρόπο που θα έπρεπε να γίνει η απομάκρυνση, ο εκτοπισμός, όχι μόνο των Αρμενίων και η εξολόθρεσή τους, αλλά και των Ασσυρίων και κυρίως των Ελλήνων. Στη Μικρά Ασία, στη Δυτική Μικρά Ασία, στην Ανατολική Θράκη και στον Πόντο. Μην το ξεχνούμε λοιπόν αυτό. Εκείνη λοιπόν τη χρονιά, την περίεργη χρονιά, η Τουρκία, κάντε το παραλληλισμό με σήμερα, πώς η Τουρκία προσπαθεί να αποκτήσει δυτικά ή ανατολικά όπλα, ανάλογα πώς το δοκούν, πώς η Τουρκία προσπαθεί να δημιουργήσει προβλήματα στις Ηνωμένες Πολιτείες με το λόμπι της, γιατί είναι πόλεμος, αντιλαμβάνεστε, των διαφόρων λόμπις. Το πρώτο λόμπινγκ, το πιο ισχυρό, είναι εκείνο το οποίο σαφώς η Ελλαδο-Κυπριακο-Αρμενική πλευρά έχει καταφέρει πάρα πολλά. No Judge for Turkey είναι το έμβλημα και της εκπομπής, όχι μαχητικά για την Τουρκία, ας πάρουν ρωσικά. Πολύ ωραία θα περάσουν. Θα είναι ακόμα μια τρανή απόδειξη ότι αυτά που θα πούμε στη συνέχεια είναι σαν μια αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Εκείνη λοιπόν την εποχή λοιπόν η Τουρκία προσπαθούσε να πάρει ως επιτίδιος ουδέτερος από όλους ό,τι μπορούσε. Για πάμε λίγο στην επόμενη εικόνα. Κύριε Συνοθέτα. Ωραία αυτή η εικόνα. Η Τουρκία λοιπόν είχε πάρει πάντσερα από τη Γερμανία. Μεταξύ Μαρτίου και Μαΐου του 1943, εδώ έχουν λίγο κολλήσει οι αριθμοί, παρέλαβε 56 Panzer III Auschwitz JH με πυροβόλο των 50 χιλιοστών, αυτό συγκεκριμένα, το οποίο είναι από τουρκικό μουσείο, έτσι, αρμάτων, συν 15 Panzer IV Auschwitz με πυροβόλο των 75 χιλιοστών, όπως τα βλέπετε εδώ, με τουρκικά πληρώματα, τα τουρκικά Panzer είναι αυτά, τα οποία συγκρότησαν το έκτοτε θωρακισμένο σύνταγμα στην περιοχή της Ανατολικής Θράκης. Ναι, τα Panzer τα οποία προμηθεύτηκαν από την Γερμανία,
τα οποία αφαιρέθηκαν από τις αποθήκες της Wehrmacht, δεν πήγαν στον Κάφκασο, αλλά τοποθετήθηκαν στην Ανατολική Θράκη. Γιατί βλέπετε, δυτικά του Εύρου βρισκόταν η υποκατοχή Ελλάς από την Γερμανία και η Βουλγαρία, η οποία ομοίως ήταν σύμμαχος του άξονος. Αυτά λοιπόν τα οποία πήραν από εκείνους, τα τοποθέτησαν όχι προς την πλευρά των Σοβιετικών, έτσι να ασκήσουν έστω ρε παιδί μου και μια υποτυπώδη πίεση, ή προς την πλευρά της Συρίας και εκεί να ασκηθεί άλλη μια υποτυπώδης πίεση, θα ήταν πιο χρήσιμα σε μια εκστρατεία κατά της Γαλλικής Συρίας ή του Βρετανικού, του βρισκόμενου υπερβρετανικού ελέγχου Ιράκ. Κάτι το οποίο προσεπάθησαν το 1941 ο άξονα να επιτύχει, αλλά απέτυχε. Και ήταν μια από τις μεγάλες στρατηγικές του αποτυχίες και αστοχίες της υψηλής του στρατηγικής. Αυτά λοιπόν τα Panzer, και προσέξτε, δεν είναι μόνο Panzer. Υπάρχουν και Focke-Wulf, μαχητικά στην πολεμική αεροπορία. Υπάρχουν και υποβρύχια. Επιφυλάσσομαι να βρω φωτογραφίες για τα συγκεκριμένα οπλικά συστήματα και να σας τα παρουσιάσω σε επομένη εκπομπή. Να δείτε εικόνες ενός παρελθόντος, το οποίο δεν είναι και τόσο γνωστό. Η Ελλάς θα αργήσει πολύ να μπει στον κόσμο των τεθωρακισμένων. Μετά τύπου Κένταβρος, από την εποχή μετά την απελευθέρωση και στο Συμμοριό Πόλεμο. Αυτά πήρε όμως από τους Γερμανούς. Γίνεται η μάχη του Κούρσκ. Οι Γερμανοί αποτυγχάνουν. Παράλληλα εξαπολύεται και η επιχείρηση Χάσκι, η απόβαση στη Σικελία. Έχει χαθεί στο μεταξύ ολόκληρος η Βόρεια Αφρική, η Τινησία κλπ. Δεν υπάρχει μέλλον για τον άξονα. Και τότε η Τουρκία, πάμε στην επόμενη εικόνα, στρέφεται προς τους νικητάς της εποχής. Και τα τέλη του 1943 παραλαμβάνει 25 M4 Σέρμαν, τα γνωστά Σέρμαν, εδώ είναι, τουρκικό Σέρμαν αυτό, έτσι, με τουρκικά χρώματα. Υπάρχει σχετικό μουσείο, 220 ελαφρά M3 Stuart, και αυτά είναι από τουρκικό στρατιωτικό μουσείο, 180 Valentine από την Βρετανία, 150 ΜΚ6, πάλι από τη Βρετανία, και 60 Bren Carrier. Έτσι στα μέσα προς τέλη του 1944 συγκροτείται η τρίτη του τεθωρακισμένη μεραρχία στην Ανατολική Θράκη, η οποία έχει αυτό το περίεργο μείγμα. Πρόκειται ίσως για την πιο ενδιαφέρουσα μεικτή μονάδα από πλευράς πολεμικού υλικού που έχουμε δει ποτέ, αν εξαιρέσουμε εκείνες τις μονάδες που χρησιμοποιούσαν οι Σοβιετικοί, όπου σοβιετικά άρματα μαζί με αμερικανικά και βρετανικά συνεπιχειρούσαν κατά των γερμανικών. Και μερικές φορές υπήρχαν και κάποια κατηλημένα γερμανικά. Λοιπόν, από τους μη εμπολέμους, ο επιτίδιος ουδέτερος συγκροτεί λοιπόν μια μεραρχία, στην οποία ενσωματώνονται και τα Panzer. Τα Panzer 3 και Panzer 4 πλέον αποκτούν την κωδική ονομασία TAF 3, TAF 4. Θέλουν λίγο κάπως να αλλάξουν. Και στη συνέχεια τα υπόλοιπα συμμαχικά. Μάλιστα προσθέτεται και μια επιλαρχία αναγνωρίσου από 25 Dingo, αν δεν κάνω λάθος. Αυτό λοιπόν, αυτή η δύναμη βρίσκεται στην Ανατολική Θράκη, έτσι. Απέναντι από τον Εύρο. Η Ελλάδα ακόμα δεν έχει απελευθερωθεί. Θέλει μερικούς μήνες. Ελάχιστους μήνες. Αλλά οι Τούρκοι είναι έτοιμοι. Αυτό λοιπόν ο επιτίδιος ουδέτερος προσεπάθησε και πήρε ό,τι μπορούσε. Έτσι. Και από τη μια πλευρά των εμπολέμων και από την άλλη. Οι Αμερικανοί προφανώς ήθελαν, δίνοντάς τις αυτά, μαζί με τους Άγγλους να τις αποδείξουν ότι έχουν διαθεσιμότητα τεράστιο υλικό. Είμαστε η εποχή που ο νόμος εκμισθώσεως και δανεισμού παρέχει εκατομμύρια τόνους εφοδίων πυρομαχικών, οπλικών συστημάτων, αεροσκαφών, αρμάτων, μηχανών, ό,τι είδους μπορείτε να φανταστείτε, μέχρι και αρβίλων στη Σοβιετική Ένωση, προκειμένου η Σοβιετική Ένωση να ανταπεξέλθει στη γερμανική στρατιωτική πίεση, μέχρι ότου φτάσει σε ένα σημείο ικανοποιητικό. Ουσιαστικά δεν θα σταματήσει ποτέ αυτή η ροή στρατιωτικού υλικού, ακόμα και τις τελευταίες εβδομάδες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στην Ευρώπη. Ο στόχος των Αμερικανών είναι η Τουρκία να κάνει κάτι πολύ απλό. Να δώσει το έδαφος της, ούτως ώστε να μπορεί να ανεφοδιαστεί μέσω εκείνης η Σοβιετική Ένωση. Κάτι που οι Τούρκοι ούτε αυτό θα πράξουν. Ο επιτίδιος ουδέτερος. Αναμένοντας τι, φαίνεται ότι η μόνη χώρα η οποία έχει επιστεί για τα Wunderwaffe, τα θαυματουργά όπλα των Γερμανών, μάλλον ήταν η Τουρκία. Γιατί δεν εξηγείται αλλιώς η επιμονή της
σε μια απροσδιόριστη ουδετερότητα, τη στιγμή μάλιστα που απαιτούσαν την ίδια περίοδο να έχουν πρόσβαση, να αποκτήσουν, να κατακτήσουν τα νησιά του Αιγαίου και να τα προσαρτήσουν, θεωρώντας τις, όπως και τώρα δηλαδή, ότι αποτελούν προέκταση της άμυνας της Δυτικής Μικράς Ασίας. Ο επιτίδιος ουδέτερος κατάφερε και πήρε και από τους μεν και από τους δε ό,τι μπορούσε. Τι μας λέει λοιπόν αυτή η ιστορία στο σήμερα? Αυτό πράττει σήμερα η Τουρκία. Προσπαθεί να πάρει και από τους μεν και από τους δε, από τους Ρώσους αγόρασε S-400. Τότε τους τα παρέδωσαν με τη μορφή βοηθείας. Σήμερα πληρώνει δισεκατομμύρια δολάρια, σκληρό συνάλλαγμα, για να αποκτήσει υπερσύγχρονα ρωσικά αντιαεροπορικά συστήματα, τα οποία είναι σχεδιασμένα και κατασκευασμένα με στόχο να αντιμετωπίσουν τα τελειότερα μαχητικά της Δύσεως. Όχι της Κεντρικής Ασίας, ούτε της Αφρικής, ούτε της Αυστραλίας, ούτε της Κίνας. Τα τελειότερα μαχητικά της Δύσεως, και αναφέρομαι σαφώς στο F-35 και στις τελευταίες εκδόσεις των F-16, συν τα F-15, ακόμα και για τα F-22. Εδώ γελάμε βέβαια, αλλά τέλος πάντων, το αναφέρω έτσι εγκυκλοπαιδικώς. Τα F-22 Raptor είναι τα πιο τέλεια, τα πλέον σύγχρονα αεροσκάφη αεροπορικής κυριαρχίας που υπάρχουν στην Ιφίλιο. Είναι τα αεροσκάφη εκείνα τα οποία εξασφαλίζουν την πλήρη αεροπορική επικράτηση, όχι απλά την υπεροχή. Φίλοι και φίλες, η Τουρκία, ξέρετε, υπάρχει ένα πολύ ωραίο βιβλίο για τους προγόνους τους ιδεολογικούς του εθνικοσοσιαλισμού στην Άγκυρα και στον Ατατούρκ, στην ιδεολογία. Ξέρετε, οι νεότουρκοι, οι μετέπειτα κεμαλιστές, επηρέασαν κατά ένα μέρος την ιδεολογία του Τρίτου Ράιχ. Θυμίζω ότι κοινός τους τόπος ήταν η εξόντωση των αλλογενών, η βιολογική τους εξόντωση και εκτόπισης, ιδέα γερμανική που εκτελέστηκε πρώτα από τους Οθωμανούς Τούρκους και στη συνέχεια βιομηχανοποιήθηκε από τους Γερμανούς, σε βάρος των Εβραίων. Αλλά εδώ, να σταματήσουμε να ασχολούμαστε την περίοδο 39-45, βρισκόμαστε σε μια άλλη κατάσταση. Υπάρχουν αντιπροσωπείες στην Τουρκία που λένε δώστε μας τα F-16V, δώστε μας τη δυνατότητα να εξυγχρονίσουμε, να αγοράσουμε και στη συνέχεια, αν δεν μας το κάνετε, θα πάμε αλλού. Και έχω πει σε ειδική εκπομπή, έχω κάνει και μεγάλη ανάλυση από αυτού, ότι το μόνο μαχητικό το οποίο μπορούν ουσιαστικώς να αποκτήσουν είναι κάποιες εκδόσεις υποδέστερες του Eurofighter. Tranche 2, Tranche 1, άντε έως κάποιον αριθμό Tranche 3. Εάν τους το επιτρέψει η Βρετανική κυβέρνηση, η οποία μεταξύ άλλων έχει και μέσω της British Aerospace έχει πολύ σημαίνοντα ρόλο στην συμπαραγωγή της κοινοπραξίας του consortium, όπως λέγεται, του Eurofighter, στο οποίο μετέχουν Ιταλοί, Ισπανοί και Γερμανοί πλην των Άγγλων. Η άλλη πλευρά, η άλλη επιλογή τους, ένα ρωσικό μαχητικό ή συμμετοχή σε μια από κοινού κατασκευή μαχητικού, θα ήταν εγκληματική για την τουρκική υψηλή στρατηγική, διότι θα οδηγούσε ακριβώς σε ένα έγκλημα. Θα το χαρακτήριζα ως αυτοκτονία. Δηλαδή θα πυροβολούσαν τον εαυτό τους, όχι απλά τα πόδια τους. Διότι με αυτόν τον τρόπο θα καταδίκαζαν τη χώρα τους στην ομάδα εκείνων των χωρών, είναι καταδίκη αυτό για μια χώρα του ΝΑΤΟ, η οποία θα έφευγε από την Ατλαντική Συμμαχία σχεδόν οικειοθελώς και θα αποτελούσε έναν δικό της αναπτυγμένο πόλο, όπως τον φαντασιώνονται και όχι τον φαντάζονται, άλλο η φαντασίωση και άλλο η φαντασία. Όπως τον φαντασιώνονται, προκειμένου να διεκδικήσουν αυτό που λέω ως περιφερειακή, όχι απλά δύναμη. Είναι αδόκιμος ο όρος που χρησιμοποιώ, αλλά θέλω να σας τον τονίσω για να καταλάβετε. Όταν χρησιμοποιώ καμιά φορά τον όρο περιφερειακή υπερδύναμη, είναι αδόκιμος όρος, είναι περιφερειακή δύναμη. Αλλά η έμφαση που δίνω στην υπερδύναμη είναι λεκτική αυτή η υπέρβαση, και να μου επιτραπεί, είναι ότι φαντασιώνται τον εαυτό τους, κάτι το οποίο δεν ανήκει στο ίδιο επίπεδο, είναι περιφερειακή δύναμη, αλλά θέλουν να ξεχωρίζουν, να δώσουν στο περιφερειακό την εικόνα της υπερδυνάμεως. Κάτι που δεν υπάρχει σε περιφερειακό, αλλά σε παγκόσμιο επίπεδο. Άρα λοιπόν οι Τούρκοι φαντασιώνονται μια μετάβαση ανώμαλη, υβριδική ας την πούμε, βαριά λέξη η ανώμαλη, μη ομαλή, αυτό εννοούμε, έτσι, μέσω της οποίας θα αναδειχθούν σε έναν υπερπόλο
με τα δικά του τοπικά, ποιοτικά και ποσοτικά χαρακτηριστικά και μέσω εκείνου ακριβώς του δρόμου, όπως προδιαγράφεται από τον Νταβούτο Γλουστό, πολύ εξαιρετικό βιβλίο «Το στρατηγικό βάθος», θα οδηγήσει την Τουρκία στο να έχει επί ίσης όρης, το τομίζω αυτό, επί ίσης όρης δυνατότητες να συνομιλεί με την Ρωσική Ομοσπονδία, με τις Ηνωμένες Πολιτείες, με την Κίνα και όποιον άλλον πόλο εκείνη θεωρεί ότι μπορεί να αναδυθεί. Το πρόβλημά της είναι ότι βλέπουν τον κόσμο σαν να το κυριαρχούν 4 μεγάλες δυνάμεις. Η ΗΠΑ, η Ρωσία, η Κίνα και εκείνη. Αφήστε την Ινδία, αφήστε κάποιες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό των τριών? Το βασικό χαρακτηριστικό που υπολείπεται η Τουρκία? Τα πυρηνικά όπλα. Μα αυτός είναι ο στόχος της Τουρκίας. Να αποκτήσει και πυρηνικά όπλα. Μία ρήξη με την Ατλαντική Συμμαχία, είτε γίνει με καθεστώς υπό συνθήκες ομαλού διαζυγίου, είτε ανομάλου, θα πρέπει να συμβεί μόνον εφόσον η Τουρκία διαθέτει όχι απλώς πυρηνικά όπλα, αλλά και τους φορείς που θα μπορούν να μεταφέρουν τις πυρηνικές κεφαλές σε επαρκείς αποστάσεις άνω των 500, άνω των 1000, άνω των 1500 χιλιόμετρων. Γιατί ο στόχος τους δεν είναι η Αθήνα. Ο στόχος τους είναι το Τελ Αβίβ. Ο στόχος τους είναι η Ιερουσαλήμ. Ο στόχος τους είναι το Κάιρο. Ο στόχος τους είναι το Ντουμπάι. Ο στόχος τους είναι το Ριάντ. Ο στόχος τους είναι αυτές τις πρωτεύουσες που σας ανέφερα πρωτού, είναι να τους εκβιάσουν και να τους αναγκάσουν να περάσουν κάτω από μια νέου τύπου νεοοθωμανικής επικυριαρχίας. Αυτές οι ιδέες ουσιαστικά δημιουργούνται στο πλαίσιο εκείνων που θεωρούν ότι πέραν του εθνικού όρκου, ο περίφημος Μισάι Μιλίκ της Οθωμανικής Τουρκίας, για την απόκτηση και την ανάκτηση κάποιων εδαφών, τα οποία είναι απολεσθέντα και λόγω της συνθήκης της Λοζάνης, είναι η προσπάθειά τους να επαναφέρουν, εάν δεν μπορούν με τους τρόπους που θα το έκαναν οι Σουλτάνοι των Οθωμανών, με ένα νέο τύπου, μια νέα είδους κυβερνήσεως, μέσω της επικυριαρχίας, δημιουργώντας μια πολύ μεγάλη σφαίρα επιρροής. Μια σφαίρα όπου η επιρροή έχει διαφορετική εξήγηση από αυτήν που δίδουν οι δυτικοί αναλυτές. Μια επιρροή που προσομοιάζει και προσιδεάζει στα νεοοθωμανικά πρότυπα συν τα χαρακτηριστικά των αδελφών μουσουλμάνων. Μην το ξεχνούμε ποτέ αυτό. Γι' αυτό λοιπόν και ο επιτίδιος ουδέτερος σήμερα προσπαθεί μέσω αυτής ακριβώς ο λαός τη λέει παλάντζα, δηλαδή μια ζυγαριά, αυτής της στρατηγικής ισορροπίας, μιας εξισορροπήσεως την οποία εκείνοι την αντιλαμβάνονται ως τέτοια, ενώ δεν είναι, να προσπαθήσουν να σύρουν στον τράπεζα των διαπραγματεύσεων με όρους υπογράψτε take it or leave it, όλες εκείνες τις μικρές χώρες που θεωρούν ότι μπορούν με τον ΑΒ τρόπο να επηρεάσουν και να ελέγξουν. Ήδη όμως πήραν ένα σημαντικό χαστούκι σήμερα, 10 Ιανουαρίου του 2023, με την ανακοίνωση, όπως θα ξέρετε, του εφετείου της Τρυπόλεως παρακαλώ, έτσι, και όχι της Ανατολικής Λιβύης, που ουσιαστικά κρίνει παράνομο το τουρκο-λιβικό σύμφωνο. Ναι, κυρίες και κύριοι, κρίθηκε παράνομο από δικαστήριο της Δυτικής Λιβύης. Φυσικά μπορούν να κάνουν έφεση. Και φυσικά θα δούμε κάποιες άλλες εξελίξεις. Αλλά τα ζάρια έχουν ήδη ρηχθεί. Και επειδή εμείς γνωρίζουμε από ζάρια, γιατί είμαστε πιο κοντά στην παράδοση του Ιουλίου Καίσαρος, ο κύβος ερήφθη, από ότι οι καμιλιέριδες της Στέπας και της Κεντρικής Ασίας, δεν έχουν καμία σχέση με αυτά. Η ουσία του πολιτισμού τους αυτή είναι. Τότε να είσαστε σίγουροι ότι στην τελική δοκιμασία και στην τελική φάση θα δούμε και άλλες εκπλήξεις δυσάρεστες προς εκείνους που οραματίζονται ένα τέτοιο ευνοϊκά προσκύμενο, υποτεταγμένο έτσι, γεωστρατηγικό περιβάλλον.
Σε αυτό το σημείο θα κάνουμε μια μικρή διακοπή και θα επανέλθουμε αμέσως μετά το διάλειμμα. Επανήλθαμε, αγαπητοί φίλοι και φίλες, και ο χάρτης που σας δείχνω πίσω, ο πάνω χάρτης και ο κάτω, έχουν μια ιδιαίτερη σημασία, ο δε πάνω ιστορική. Πρόκειται για την περίφημη γραμμή Εννού Μηδίας. Η γραμμή Εννού Μηδίας, στην οποία περιλαμβάνεται η Ανδριανούπολης και άλλες μεγάλες πόλεις και περιοχές της Ανατολικής Θράκης, εάν η κατάσταση της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής και το αποτέλεσμα στο πεδίο των μαχών ή το διαφορετικό, ίσως να ήταν το σύνορο σήμερα με κάποιες τροποποιήσεις μεταξύ Ελλάδος και της όποιας Τουρκίας είχε απομείνει μετά την ήττα της στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Γενικώς αυτή η γραμμή, η οποία εμφανίστηκε την περίοδο του Δευτέρου Βαλκανικού Πολέμου, Εννού Μηδίας, είναι μια προσπάθεια της Δύσεως να κατανοήσει και να πει στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, και στη διάδοχο κατάσταση θα προσθέτουμε εμείς σήμερα την νεοοθωμανική Τουρκία, ότι πάντα υπάρχει ένα ερώτημα το οποίο αποτυπώνεται επί χάρτου με διάφορες γραμμές, εάν και κατά πόσον είναι θεμιτό και μέχρι ποιου σημείου να αφαιθεί ο πλήρης έλεγχος των στενών. Τα στενά ουσιαστικά δεν είναι ένα, είναι τα στενά του Βοσπόρου, είναι η θάλασσα του Μαρμαρά, ένα μεγάλο κομμάτι, και αυτό στενό είναι, διευρυμένο, και εδώ είναι τα Δαρδανέλια. Ο Ελίσποντος, όπως ονομάζεται. Ελίσποντος θα είναι, δεν είναι Turkish Straits. Ποιοι είναι αυτοί που θα τολμήσουν να το ονομάσουν Turkish Straits? Από πού και ως πού τουρκικά στενά? Δεν έχουν καμία σχέση με την περιοχή αυτή, ούτε με την ιερή της γεωγραφία και την ιστορία της. Γι' αυτό λοιπόν δεν θα πρέπει ποτέ σε κανένα από τα φόρα που συμμετέχουμε να μην επιδοκιμάζουμε και χρησιμοποιούμε τους όρους όπως Turkish Straits. Δεν υφίστανται. Είναι τα στενά των Δαρδανελίων, είναι ο Ελίσποντος μας. Γιατί ιστορικά αυτή η περιοχή είναι δική μας. Απλώς σήμερα την χάνει να έχει μια διαφορετική υπηκότητα. Και αυτό μπορεί να αλλάξει. Και θα αλλάξει. Φίλοι και φίλες, το ποιος θα ελέγχει την Κωνσταντινούπολη, και εδώ βλέπετε Κωνσταντινόπουλο, έτσι, δεν βλέπετε τη λέξη Ισταμπούλ, είναι ένα από τα μεγάλα ερωτήματα που συνεχίζουν να απασχολούν ακόμα και σήμερα εκείνους που ασχολούνται με τις πιο βαθιές πτυχές της γεωπολιτικής επιστήμης, με εκείνους που συζητούν θέματα υψηλής στρατηγικής, διότι τα πιο κρίσιμα, τα λεγόμενα checkpoints, τα σημεία ελέγχου, έχουν ένα σημείο αναφοράς από το παλαιόθεν, από την εποχή που ο Μέγας Κωνσταντίνος επέλεξε το Βυζάντιο για να δημιουργήσει, να συγκροτήσει, να κτίσει, να οικοδομήσει τη Νέα Ρώμη. Την πρωτεύουσα η οποία θα εξελιχθεί στην σκητάλη, όπου μετά το πέρας του Δυτικού Ρωμαϊκού κράτους, μετά το διαχαρισμό του από τον Θεοδόσιο στον Αρκάδιο και στον Ονόριο, στους δύο ιούς του, το ανατολικό τμήμα της Αυτοκρατορίας θα επιβιώσει μέχρι τις 29 Μαΐου του 1453 και για άλλους μέχρι το 1461, όπου θα πέσει και η Αυτοκρατορία της Τραπεζούντος. Ουσιαστικά, μιλάμε για ένα γεωγραφικό πρόβλημα με στρατηγικούς όρους. Αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει είναι ότι σήμερα υπάρχει λόγος να ξανατεθεί τέτοιο. Τότε υπήρχε η δυνατότητα, παραδείγματος χάρη, λόγω των συμπαγών ελληνικών πληθυσμών που διαβιούσαν στην περιοχή, να τεθεί ένα ζήτημα που αφορούσε την εθνική ολοκλήρωση της χώρας. Η μεγάλη ιδέα. Το έθνος να συμπεριλάβει όλους τους Έλληνες. Γι' αυτό και ο τίτλος του εκάστοτε βασιλέως δεν είναι βασιλεύς της Ελλάδος, αλλά βασιλεύς των Ελλήνων. Των Ελλήνων. Όπου υπάρχουν Έλληνες υπάρχει και ο βασιλεύς αυτών. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο, εδώ βλέπουμε τον δεύτερο χάρτη που είναι ενδιαφέρον, δείχνει τη σημερινή Κωνσταντινούπολη. Τεραστία η πόλη, είναι μεγάπολης. 14, 15, 16 εκατομμύρια πληθυσμός. Όμως κάποιος που θα δει τον χάρτη, άμα πλησιάσουμε, θα καταλάβει αμέσως ότι αυτά εδώ είναι τα όρια της λεγόμενης Παλαιάς Πόλεως.
Δηλαδή η παλαιά Κωνσταντινούπολης, αυτή που ήταν η έδρα της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, αυτή που ήταν η έδρα του Βυζαντίου στους νεωτερισμούς, τους ιστορικούς, τους νεολογισμούς τους. Εδώ λοιπόν υπάρχει το φανάρι, εδώ λοιπόν υπάρχει το Πατριαρχείο, εδώ βρίσκεται η έδρα του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Σταθερός στόχος της Ρωσίας να υφαρπάξει την οικουμενικότητα και να την μεταβιβάσει στο Πατριαρχείο των παλαιομερολογητών της Μόσχας. Φίλοι και φίλες, θα μπορούσε κάποιος να οραματιστεί στο μέλλον πραγματικά ένα ελληνορθόδοξο τύπου Βατικανό, το οποίο θα απλωνόταν στα όρια της παλαιάς πόλεως. Όχι, δεν υπάρχει τέτοιο σχέδιο. Να μην νομίζουν ορισμένοι ότι προετοιμάζουμε την ανάκτηση της Ανατολικής Θράκης. Δεν μιλάμε για κατάκτηση, μιλάμε για ανάκτηση, έτσι. Είναι όμως κάτι το οποίο, στο συνδέο με την προηγουμένη εκπομπή μου, συζητάται εντόνως, όχι τώρα, τόσο εντόνως για όσο μπορεί να ακουστεί από τα υπόγεια γραφεία και εκείνες τις περίκλειστες αίθουσες όπου λαμβάνονται συνήθως αποφάσεις και κλεισμένων των θυρών που επηρεάζουν εμπολής τη λειτουργία του κόσμου και συνδέονται όχι με τίποτα συνωμοσιολογικά σενάρια, αλλά με εκείνους τους πόλους της παγκοσμίου εξουσίας που διαμορφώνουν το status quo με επίκεντρο τα συμφέροντα της Δύσεως. Φίλοι και φίλες, μετά το άρθρο του Μπόλτον, στην ιστοσελίδα War in the Rocks, εμφανίστηκε ένα άρθρο του Ράιαν Γινγέρας. Ή Γινγέρας. Αυτή είναι η γραφή του, η λατινική, και μάλιστα μια εξαιρετική μετάφρασή του, μπορείτε να την βρείτε, ή στην ιστοσελίδα του εξαιρετικού δημοσιογράφου του κυρίου Ιγνατίου, ο οποίος πολλάκις μας μεταφέρει μια πραγματική εικόνα των ό,τι έχει λεχθεί στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού μέσα από τα think tank των Ηνωμένων Πολιτειών και μας παραδίδει πολύ ασφαλείς, το τονίζω και ακριβείς, μεταφράσεις δηλώσεων των Αμερικανών επισήμων και αναλυτών. Ο Γινγέρας δεν είναι αστιχαίος. Ουσιαστικά είναι ένας καθηγητής που διδάσκει στο Πανεπιστήμιο Εθνικής Ασφαλείας, στη μεταπτυχιακή σχολή του Αμερικανικού Ναυτικού για το θέμα των ναυτικών επιστημών. Και έχει ένα εξαιρετικό άρθρο, το οποίο θέλει να δείξει τι θα συμβεί στις σχέσεις μεταξύ Ελλάδος, στις τριγωνικές σχέσεις μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών, Ελλάδος και Τουρκίας, εάν η Τουρκία, είναι ένας από τα ερωτήματα που θέτουν, και ορθώς τα θέτει, αποφασίσει για παράδειγμα να εκμεταλλευτεί να εκμεταλλευτεί την κατάσταση η οποία επικρατεί στην Ουκρανία, αυτό το κενό που υπάρχει, ο Καλίν το έχει, αν θέλετε, παρουσιάσει με πολύ εύγλωτο τρόπο, είναι ο σύμβουλος ασφαλείας του Προέδρου Ταγί Ερντογάν, ότι υπάρχουν πολλαπλά ρήγματα, λέει, σε όλον το γεωπολιτικό χώρο και ιδίως σε αυτόν τον οποίον ήλεγχε η Δύση. Μέσω λοιπόν αυτής της πρωτογνώρου καταστάσεως, ο Γινγέρας θέτει ένα ερώτημα. Και αν η Τουρκία, φανταστούμε για μια ακόμη φορά το Hellat Journal είναι .com, είναι στο σελίδα, μπορείτε να βρείτε περισσότερα στοιχεία και άλλα ειδικά και αναλυτικά άρθρα του κυρίου Ιγνατίου. Θέτει λοιπόν το ερώτημα, τι θα συμβεί, παραδείγματος χάρη, αν η Τουρκία αποφασίσει να χτυπήσει την Ελλάδα αγνοώντας τις προειδοποιήσεις και κυρίως εκμεταλλευόμενη αυτό το χάος που υπάρχει στην περιοχή της Ουκρανίας. Εγώ διάλεξα δύο σημεία τα οποία θα τα δείτε και ένα θα σας το διαβάσω γιατί είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Μέσα από το κείμενο του Γινγέρας αναδύεται για πάμε τώρα στην πλευρά των Τούρκων μελετητών του άρθρου, μία τάση εκφοβισμού εκ μέρους των Ηνωμένων Πολιτειών. Και είναι λογικό διότι η Τουρκία αμφισβητεί πλέον τις πολιτικές επιλογές των ΗΠΑ, είτε αμέσως είτε εμέσως. Στο όραμα της φαντασιώσεως αυτούς, της αναδείξεώς τους, στον ειδικό πόλο στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, στρατιωτικό, ενεργειακό, πολιτιστικό και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Και οικονομικό,
εννοείται. Μια οικονομία η οποία συνεχώς είναι στην εντατική και με θεράποντες ιατρούς στο Κατάρ και τώρα προσφάτως στη Σαουδική Αραβία και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, συν κάποιους μαύρους, κατάμαυρους, έτσι, ή αν θέλετε γκρίζους, αιμοδότες που είναι από το παραεμπόριο, το λαθρεμπόριο και άλλες μορφές παραοικονομίας. Γράφει λοιπόν σε ένα σημείο ότι προσέξτε τι είχε πει ο Άρον Στάιν από το Foreign Policy, καθηγητής στο Foreign Policy. Δεν υπάρχει, λέει, ευρεία προσέγγιση για τις σχέσεις μεταξύ Τουρκίας και Δύσεως. Αυτό που ίσχυε στο μερικώς ή αν θέλετε σε πολύ μεγάλο βαθμό στο παρελθόν έχει κατεδαφιστεί. Η Τουρκία σήμερα κοιτάει τα συμφέροντά της μόνον. Η Τουρκία σήμερα κοιτάει τις πολιτικές της γεωστρατηγικές βλέξεις και επιδιώξεις αδιαφορώντας για το τι θα πούν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό είναι θεμιτό ή αθέμιτο? Για τα συμφέροντά τους είναι θεμιτό. Εμείς δεν έχουμε αντικρουόμενα συμφέροντα με την Τουρκία σε κάποιες από τις περιοχές στις οποίες εμπλέκεται. Έχουμε με όλες τις περιοχές στις οποίες εμπλέκεται. Να το εξηγούσουμε αυτό. Είτε η Τουρκία εμπλέκεται στο Κατάρ, είτε στο Ιράκ, είτε στη Συρία, είτε στη Λιβύη, σαφώς και αντικρούεται στα πάγια εθνικά συμφέροντα του ελληνισμού. Γιατί είναι περιοχές στις οποίες η ελληνική παρουσία και η ελληνιστική παρουσία είναι σημαντική και αναγνωρίζεται από τους μεταγενεστέρους. Δεν αναπολούν την εποχή των Σελτζούκηδων, ούτε την εποχή των Οθωμανών. Αναπολούν οι κάτοικοι και οι λαοί την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου, των διαδόχων και των επιγόνων, του ελληνικού πολιτισμού. Να εξηγούμαστε και σε αυτά. Κάτι μπορούν να το διαπιστώσουν σε οποιοδήποτε φόρουμ ή σε οποιοδήποτε φόρα παρευρεθούν. Λέει λοιπόν, παρακάτω, ο Γινγέρας το εξής. Προσέξτε τι λέει. Εάν, κάνει ένα σκεπτικό, έχει ένα θεωρητικό ερώτημα. Αν, λέει, οι ΗΠΑ υποχρεωθούν να υπερασπιστούν την Ελλάδα. Δηλαδή η Τουρκία επιτίθεται, οι Αμερικανοί δεν λένε γεια σας, υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο, το αναφέρει μέσα ο Γινγέρας, να πούνε δεν ανακατευόμαστε, να το ένα, να το άλλο, μην τα κάνουμε τα πράγματα χειρότερα και μπαίνουμε στην πολιτική. Δεν κοιτάει ποιος θα κερδίσει, προσέξτε, δεν λέει κερδίζουμε, χάνουμε, όχι. Λέει τι θα γίνει αν, σε επίπεδο στρατηγικής, σε λήψεως αποφάσεων, αν λοιπόν υποχρεωθούν να υπερασπιστούν την Ελλάδα, η υπεύθυνη χαράξεως της πολιτικής στην Ουάσιγκτον μπορεί να αναγκαστούν να κάνουν κάτι ακόμα πιο βαθύ. Εσείς να κοιτάτε τη γραμμή ενομηδίας, έτσι. Να φανταστούν ξανά την Τουρκία ως άμεσο ανταγωνιστή ή ακόμα και αντίπαλο. Και ολοκληρώνει το συλλογισμό του άρθρου ο κύριος Γινγέρας με την εξής εντυπωσιακή παράγραφο. Η αντιμετώπιση αυτής της πιθανής απειλής, το διαβάζω από το Hellas Journal, έτσι, θα οδηγούσε σε νέες αμυντικές δεσμεύσεις, όπως η επέκταση των θεσμών ασφαλείας με την Ελλάδα, την Κύπρο και την Αίγυπτο. Κοιτάξτε πώς ήδη φτάνουμε σε ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν το προκαλεί, δεν το θέλει, αλλά σου λέει κοίταξε πώς οδηγούμαστε. Μπες και το γράφει κάποιος ο οποίος δεν κατοικεί στην Αθήνα, αλλά κατοικεί και στο Κάιρο, κατοικεί και στην Ιερουσαλήμ, παρακαλώ. Ενώ λίγοι στις Ηνωμένες Πολιτείες μπορεί να επιθυμούν να δουν αυτές τις αλλαγές να πραγματοποιούνται, σαφώς, διότι δεν θέλει κάποιος να έρθει το χάος. Οι περιστάσεις μπορεί να απαιτήσουν από την Ουάσιγκτον να αναγνωρίσει τις τουρκικές εχθροπραξίες ως, προσέξτε, είναι η φράση κλειδί, αποσταθεροποιητική δύναμη στον κόσμο. Μάλιστα, αποσταθεροποιητική δύναμη στον κόσμο. Αυτό το οποίο λέει ο Γινγέρας στο άρθρο του, το ανέφερε και ο Μπόλτον σε προηγούμενη, με άλλα λόγια, αρθρογραφία, το έχουν αναφέρει πάμπολοι αναλυτές, έχουν διαπιστώσει πλέον ότι οι δεσμοί μεταξύ Τουρκίας και Δύσεως έχουν διαραγεί απλώς για λόγους, δεν θα πω ιστορικούς, ούτε καν γεωγραφικούς, για λόγους συγκυρίας δεν έχουν εκδηλωθεί ακόμα.
περί συγκυρίας και ίσως, το τονίζω αυτό, ίσως μια ελληνοτουρκική σύγκρουση σε χρόνο το οποίο μπορεί να είναι φέτος, είναι πολύ πιθανό να είναι φέτος, διαμορφώνονται πολλές συνθήκες οσμόσεως, συγκρουσιακής οσμόσεως, θα θα λειτουργήσει ως καταλήτης προκειμένου οι Ηνωμένες Πολιτείες να αρχίσουν να αντιμετωπίζουν την Τουρκία ως έναν αντίπαλο, ως έναν πόλο αποσταθεροποιήσεως. Πάμε λίγο στην επόμενη εικόνα. Συνοψίζοντας τα όσα λέμε, αυτές είναι οι χώρες Ατλαντικής Συμμαχίας. Μέχρι σήμερα που μιλάμε, ούτε η Σουηδία ούτε η Φινλανδία έχουν πάρει την έγκριση της τουρκικής εθνοσυνελεύσεως να ενταχθούν στην Ατλαντική Συμμαχία. Η Τουρκία παζαρεύει, απειλεί, εκβιάζει τις χώρες αυτές με απαράδεκτους τρόπους, προκειμένου να προσποριστεί τα μεγαλύτερα ωφέλη. Καλά κάνουν. Αλλά ο τρόπος με τον οποίο γίνεται η διαπραγμάτευση αποδεικνύει ότι δεν έχει να κάνει με τίποτα σε σκληρότητα και σε εκβιαστική ομότητα με αντίστοιχες διαπραγματεύσεις οι οποίες είχαν γίνει στο παρελθόν με άλλες χώρες οι οποίες σταδιακώς πέρασαν την πόρτα της Ατλαντικής Συμμαχίας. Και εδώ βλέπουμε έναν πολύ ενδιαφέροντα χάρτη. Βλέπουμε την Τουρκία, η οποία έχει ρόλο και βαρύτητα στο ΝΑΤΟ, μόνο που η χρονιά δεν είναι το 1952, δεν γράφει 1952 ο χρόνος, όπου εδώ υπάρχει η Σοβιετική Ένωση και το Σύμφωνο Βαρσοβίας και εδώ υπάρχουν οι περιοχές των αραβικών καθεστώτων, των Άσαντ και τον άλλο στο Ιράκ. Το Ιράν εκείνη την περίοδο είναι υπό τον Σάχη. Έτσι. Όμως τα πράγματα έχουν αλλάξει. Η Ρωσία έχει υποχωρήσει στην κόκκινη γραμμή που βλέπετε, εδώ και το Καλίνιγκραντ, η παλιά Ανατολική Πρωσία, και η Τουρκία πλέον έχει αδύναμες χώρες, τη Γεωργία, την Αρμενία, τη Συρία που έχει διαλυθεί, το Ιράκ που έχει σχεδόν τριχοτομηθεί και ένα Ιράν με το οποίο έχει πολύ καλές σχέσεις εγκαρδίου συνεννοήσεως. Αυτή λοιπόν η Τουρκία θέλει να ελέγξει όχι μόνο τα συμφέροντα της περιοχής, που συμπεριλαμβάνονται εκείνα του Ισραήλ, να τα ελέγξει και της Αιγύπτου, θέλει να γίνει ενεργειακός κόμβος, θέλει να περάσει παντού τη γραμμή μιας νεοοθωμανικής γαλάζιας πατρίδος και στη συνέχεια, αφού τα πράξει αυτά, θα πρέπει όλοι οι υπόλοιποι να αποτείουν φόρο τιμής, να σκύψουν ευλαβικώς το γόνι, σαν νέα Γιουσουφάκια του 21ου αιώνα ή σαν γεωπολιτικοί ντονμέδες, αυτοί που έχουν αλλάξει, έχουν γυρίσει, και αναφέρουμε στους αλλαξοπιστήσαντες Εβραίους το θρήσκευμα, και μάλιστα να είναι και ευχαριστημένοι για τη στάση τους. Αυτήν την Τουρκία θα την προσβάλλουν, θα την χτυπήσουν και αν απαιτηθεί που θα απαιτηθεί, θα ξαναδούν την εδαφική της επικράτεια κάτω από τις νέες πραγματικές συνθήκες που δημιουργούν οι καταστάσεις και οι συγκυρίες της γεωπολιτικής και της ιστορίας. Πάμε στην επόμενη εικόνα. Φεύγουμε λοιπόν από αυτά και θα πρέπει να δώσουμε συγχαρητήρια, κλείνοντας, για ένα συμβάν, για ένα γεγονός, το οποίο έλαβε χώρα πριν κλείσει ο χρόνος. Ο αρχηγός ΓΕΘΑ, στρατηγός Κωνσταντίνος Φλόρος, στο πλαίσιο ενός ταξιδιού που περιελάμβανε επισκέψεις σε όλες σχεδόν τις ακριτικές μονάδες και φυλάκια, μετέβη στην περιοχή της νήσου Στρογγύλης. Εκεί, κάτι το οποίο δεν είδε τη δημοσιότητα που έπρεπε, ας του δώσουμε εδώ τη δημοσιότητα που της αξίζει, εγγενίασε το νέο φυλάκιο επιτήρησης στην νήσο Στρογγύλη. ΕΦ Στρογγύλης, επιτηρητικών φυλάκιων Στρογγύλης. Με αυτόν τον τρόπο ολοκληρώθηκε μια παλαιά εκκρεμότητα αρκετών δεκαετιών και τώρα πλέον το νέο επιτηρητικό φυλάκιο είναι εκείνο, μαζί με τις λοιπές εγκαταστάσεις, δεν χρειάζεται να δείξουμε παραπάνω, δεν πρέπει να δείξουμε άλλωστε άλλα πράγματα. Ο ελληνικός στρατός, ο οποίος βρίσκεται στο σύμπλεγμα των νήσων του Καστελορίζου, είναι έτοιμος, ήταν έτοιμος και θα είναι έτοιμος, όχι για να υποδεχθεί τον νέο χρόνο, αλλά να υποδεχθεί και την όποια νέα κρίση
στήμα. Προετοιμάζεται και υλοποιείται με ευθύνη του τουρκικού αναθεωρητικού σχεδιασμού. Σε αυτούς λοιπόν, αφιερωμένους, τους ακρίτες μας, εκεί όπου βρίσκονται οι ακρίτες, παραδύναμιν τολμητέ και παραγνώμην κινδυνευτέ και εν της δεινής ευέλπιδες. Καλή χρονιά. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.